Ως υποψήφιος δήμαρχος του Δήμου Συλλογίου θεώρησα υποχρέωσή μου να επικοινωνήσω πρώτα με τους νέους. Η χαρά μου είναι μεγάλη, καθώς μου δίνεται ευκαιρία να απευθυνθώ μέσω διαδικτύου σε νέους ανθρώπους. Οι νέοι μας, μια γενιά που ζει την κορύφωση της κρίσης στην οικονομία και στο σύνολο των θεσμών, καλούνται να σταθούν όρθιοι, μετατρέποντας τη γνώση σε βασικό κριτήριο και εφόδιο ζωής, που πρέπει να ξαναστήσει όλα όσα γκρεμίστηκαν τα τελευταία χρόνια. Οι νέοι σήμερα είναι τα μεγαλύτερα θύματα, αλλά και οι πραγματικοί ήρωες στην Ελλάδα στα χρόνια του μνημονίου. Σε μια χώρα όπου η ανεργία των νέων βρίσκεται σε μεγάλα ποσοστά, η ανάγκη λήψης άμεσων μέτρων από την πολιτεία είναι απαραίτητη. Σε μια εποχή ισοπαίδωσης των πάντων, θα προσπαθήσω ώστε ο Δήμος να αποτελέσει το κέντρο δράσεων που θα στηρίξει και θα εξασφαλίσει την πορεία ενός νέου ανθρώπου στη ζωή. Η νέα Δημοτική Αρχή να έχει τη δύναμη και την ευελιξία να δημιουργήσει ένα περιβάλλον ώστε ο νέος να νιώθει προστατευόμενος. Οι δικές σας επιτυχίες είναι αυτές που αλλάζουν όσα σήμερα σας πλήγωσαν. Ξέρω πολύ καλά ότι κάθε πρωτοβουλία που βοηθάει την νεολαία είναι και ένα λιθαράκι στο χτίσιμο μιας σύγχρονης πόλης. Σας καλώ να με παρακολουθήσετε και να με κρίνετε και να συμμετέχετε σε αυτή την προσπάθεια. Τέλος, σας εύχομαι να πάρετε το μέλλον του τόπου στα χέρια σας. Σας ευχαριστώ.